Πόσο καιρό έχω να ανεβάσω, ρε? Πού ήσουν? Πω καλά είναι αυτά, Λοιπόν, πάμε στο ψητό. Θα κάνω επικό giveaway για τους φίλους μου τους gamer του καναλιού. Πρώτη θέση θα διεκδικήσει 5, δεν σε μου τζώνω, δείχνω 5, εντάξει. AAA παιχνίδια. Η δεύτερη θέση 5, δεν σε μου τζώνω, αλήθεια λέω, AA παιχνίδια. Και η τρίτη θέση, πάρτα, ενώ 5 indie παιχνίδια. Το μόνο που πρέπει να κάνετε είναι προφανώς subscribe, comment στο βίντεο αυτό εδώ, τώρα. Τα διπλά comment δεν πιάνονται ξυπνάκιδες. Και βαρέστε και καμπανάκι, ξέρω εγώ. Να γίνουμε εκκλησία εδώ πέρα. Για να είμαστε δίκαιοι, το giveaway αυτό θα τελειώσει σε 2 εβδομάδες από τώρα, δηλαδή στις 3 Αυγούστου. Κάντε τα comment σας. Πάω να φάω κανένα cracker.